Θα πω καλησπέρα. Θα πω μερικά λογάκια για τον καλεσμένο μου, για τον οποίο χαίρομαι πολύ που τον φιλοξενώ σήμερα. Ο Γιώργος Παχής, μόνο Παχής δεν είναι. Ένα απλό παιδί, απλός άνθρωπος, ταπεινός, ευγενικός, πρόθυμος να ακούσει και να κάνει κουβέντα με το διπλανό του. Ο Γιώργος παίζει από μικρός μπουζούκι και όταν τον βλέπω και τον ακούω να παίζει δεν είναι μόνος του. Έχει σίγουρα παρέα το μπουζούκι του και είναι απόλυτα συγκεντρωμένος και σίγουρος για αυτό που θα παίξει. Γεια σου Γιώργο. Γεια σου ρε. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε θα ήθελα πρώτα να μου πεις έτσι, λίγα πράγματα για τον εαυτό σου. Παράδειγμα, πότε γεννήθηκες για αρχή και πού. Λοιπόν, εγώ γεννήθηκα 28 Σεπτεμβρίου το 1999 στη Σύρο. Από εκεί και πέρα ο πατέρας μου είναι από τα Τρίκαλα, από ένα χωριό παραέξω, τη Φανερωμένη. Και η μάνα μου ήταν εδώ, μεγάλωσε στη Σύρο, ο παππούς ήταν από την Κρήτη. Και από εκεί και πέρα κύλησε έτσι. Ξεκίνησα μετά... Είσαι αδερφιά? Έχω μια μικρή αδερφή, που τώρα σπουδάζει, είναι Ρόδο τέλος πάντων. Και από εκεί και πέρα μετά ξεκίνησα σε μικρή ηλικία, δηλαδή άκουσα βασικά ένα ξαδερφό μου, το Διονύση Σαρτζετάκη το λένε, πλέον δεν ασχολείται με τη μουσική, και πήγαινε τότε στο Δακρότσι, αν θυμάσαι, που είχε μια σχολή έτσι με τετράχορδα, μπουζούκια, κιθάρες, τα πάντα. Ήταν εκεί στον Άγιο Γεώργη, Ναι. Δεν πήγαινα εγώ άκουγα τον ξαδερφό μου στο σπίτι. Οκ. Τέλος πάντων, και ναι, κάπως έτσι μετά ξεκίνησα. Σαρτζετάκη ήμασταν συμμαθητές. Ναι. Ναι, σου λέω, αυτός και έπαιζε τότε τετράχορδο και είχε και ένα τζουρά που μετά εντάξει τα παράτησε τελείως. Ναι. Εδώ Σύρο μεγάλωσες? Ναι, εδώ κατά βάση, και πήγαινα με Πάσχα και μερικά καλοκαίρια πήγαινα να δω τη γιαγιά στα Τρίκαλα, εκεί στο χωριό. Οπότε εδώ κυρίως. Ό,τι έκανα μέχρι τώρα. Το δημοτικό, το γυμνάσιο, το λύκειο, ξέρω εγώ, στη Σύρο. Ναι, εδώ κανονικά. Και φίλους και απ' όλα. Και σε τι ηλικία ξεκίνησες να παίζεις μουσική, θυμάσαι περίπου? Ναι, αυτό που σου λέω, δηλαδή το περιστατικό με τον ξαδερφό μου, τον άκουγα δηλαδή σε γιορτές ή που μαζευόμασταν, ξέρω εγώ, οικογενειακά, και πήγαινε, επειδή ντρεπόταν ο Διονύσης, εντάξει, ήταν μικρός και τότε, και πήγαινε με τον παππού μέσα σε ένα δωμάτιο, σε μια κρεβατοκάμαρα, και παίζανε διάφορα τότε που μαθαίναν, κυρίως Μάρκο. Ο παππούς τι έπαιζε? Ο παππούς τραγουδούσε μόνο. Τραγουδούσε. Ναι, του άρεσε πάρα πολύ να τραγουδάει. Και ακόμα. Από την Κρήτη που είναι ο παππούς? Ναι, ο πατέρας της μάνας μου. Ναι. Οπότε ξεκίνησε, έπαιζε ο Διονύσης, ξέρω εγώ, διάφορα του Μάρκου, τα πιο απλά, μαύρα μάτια, ζηλιάρικα, και τραγουδούσε ο παππούς, και από εκεί άκουσα, ξέρεις, πρώτη φορά και αυτά, και έτυχε τότε να είναι συμμαθητές με τον Αρίστο τον Παπακούση, που τώρα είναι στη σχολή το Εγχορδές και Οργάνης. Άκουσα να το... Συμμαθητές? Ήταν συμμαθητές με τη μάνα μου ο Αρίστος τότε. Μάλιστα, ναι. Και λέει, ρε Γιώργο, επειδή της το έλεγα συνέχεια, μου λέει, δεν θες να ξεκινήσεις μαθήματα και βλέπεις. Και βρήκαμε, τότε ήταν ο Αρίστος στην Αθήνα και έπαιζε με τον Πάπο. Ασχολούταν και ανεβοκατέβαινε πάνω κάτω, Σύρο Αθήνα. Και έτσι ξεκίνησε να έρχεται σπίτι, ξέρεις. Δεν πήγαινα, τότε δεν είχε ούτε σχολείο ούτε εργαστήριο, τίποτα Αρίστος. Ναι. Και έρχονταν σπίτι μου μια φορά την εβδομάδα. Αυτό. Με τον Αρίστο ξεκίνησες? Ναι, ήταν. Τόσο δηλαδή με έβαλε σιγά σιγά, έμαθα πράγματα, τεχνικές, απ' όλα. Ηλικία περίπου, ξέρω εγώ, 8, 9 χρονών, 10? Πέμπτη, έκτη δημοτικού πρέπει να ήμουνα, η πρώτη χρονιά που είχα ξεκινήσει. Κάπου εκεί. 10 χρονών. Ναι. 10-11. Κάπου εκεί. Και τι κάνατε εκεί, πώς σου δείχνε τεχνική,
τραγούδια, πώς ξεκινήσατε, θυμάσαι καθόλου μαθήματα? Κυρίως, εντάξει, μου έδειξε πώς να κρατάω το όργανο, πώς να το πω έτσι. Δηλαδή, παιδάκι τώρα, εγώ δεν ήξερα, ότι είχα δει και από το Διονύση δηλαδή, φωτογραφικά το πιάσα κάπως. Μου έδειξε πώς να πιάνω μετά την πένα, βασικά πράγματα. Και δεν μου ξεκίνησε θεωρία, δηλαδή μου είπε, ξέρω εγώ, θες να ξεκινήσουμε, και με ξεκίνησε από το πιο απλό τραγούδι. Πρώτα νομίζω είχα μάθει της Ευδοκίας, στο Ζεμπέκικο, και μετά τη Φραγκοσυριανή έπιασα. Και σκάλιζα σιγά σιγά, ξέρεις, εκεί πέρα για μήνες. Και μέναμε σε συγκεκριμένα τραγούδια, δεν προχωρούσε, ξέρεις. Και πώς τα δουλεύατε κομμάτι-κομμάτι, λεπτομέρεια, νότα-νότα? Για παράδειγμα... Γιατί μένατε τόσο πολύ σε ένα κομμάτι? Καλά κάνατε κατά την άποψή μου. Κοίτα, η επανάληψη νομίζω είναι βασικό σημείο, ξέρεις. Γενικά για να μάθεις κάτι, είναι βασικό σημείο εκμάθησης. Οπότε με την επανάληψη και με την τριβή, ξέρεις, εγώ τον παρατηρούσα πώς έπαιζε. Λέω πώς κρατάει την πένα. Ξέρεις, μπαίνεις σε αυτή τη διαδικασία. Καθόταν πάντα απέναντι, και τώρα δηλαδή αυτό γίνεται με τους μαθητές. Και παρατηρεί ο μαθητής πώς παίζει ο δάσκαλος. Αν δεν παρατηρεί, με έκοβε και μου λέει: όχι, δεν το άκουσα καλά αυτό. Ξέρεις, μου έπαιζε μια φράση, την έπαιζα κι εγώ. Έκανα μια λάθος νότα, παράδειγμα. Δεν έπαιζα φα, έπαιζα φαδίεση σε ένα σημείο. Ξανά η ίδια φράση, με έκοβε, μου λέει: σταμάτα, ξανά το ίδιο. Και κάπως έτσι σιγά σιγά, ξέρεις. Παίρνεις στο κομμάτι. Δες την πενιά, δες τη μελωδία. Ναι, σε σταματούσε επί τόπου και ξανά το ίδιο. Για πολύ καιρό αυτό το πράγμα, και ξέρεις, σου μένε στο κεφάλι, ρε παιδί μου. Σου αποτυπωνότανε. Σιγά σιγά. Καταλαβαίνω. Εσύ μελετούσες σπίτι? Ήσουν εδώ από αυτούς που δεν πολύ μελετάνε? Ναι. Κοίτα, αυτό έχει πάρα πολλές φάσεις πέρασα βασικά με αυτό το σημείο. Στις αρχές, παιδάκι, έπαιζα μόνο αυτά, ξέρεις, που μου έδειχνε. Μελετούσα σε λογικό στάδιο, δηλαδή να παίζα μία ώρα όλη τη μέρα, ξέρω εγώ, αυτά που ήθελα. Μετά έπαιζα, ήμουν παιδάκι. Ναι, μια χαρά. Στο γυμνάσιο για ένα χρόνο το είχα παρατήσει, δεν έπαιζα καθόλου. Και έτυχε εκείνο το καλοκαίρι που το είχα παρατήσει, που θα ξεκίνησε ο δεύτερος χρόνος που δεν θα έπαιζα, και βρήκα τον Άρη εγώ έμενα στο Κίνη, ρε παιδί μου, τα καλοκαίρια. Και είχε περάσει το Κίνη με τη γυναίκα του και μου είπε δεν θα ξανάρθει. Είχε ανοίξει τότε ένα εργαστήριο. Είχαν περάσει 2-3 χρόνια που παίζαμε. Και μου λέει δεν έρχεσαι, που έχουμε και κάτι παιδιά εκεί πέρα, μα θες να παίξουμε? Και ξαναμπήκα στο τρυπάκι μετά από ένα χρόνο. Και εκεί άρχισα να μελετάω πιο πολύ στο γυμνάσιο πάλι, μετά από αυτό το μικρό διάλειμμα. Και γνώρισα Θεόφιλο, Λαβρέντη, Παντελής Ρούσος, είναι ένα άλλο παιδί που έχει σταματήσει τώρα. Και τι σε έκανε να μελετήσεις πιο πολύ? Ή απλά έγινε η πάυση και... Μετά ήταν η παρέα μετά. Γιατί ξέρεις, όταν μελετάει ο άλλος λες πάμε να γίνω κι εγώ καλύτερος, και παίρνεις, ρε παιδί μου, πατήματα, πώς να το πω. Ναι. Και εξελίσσεσαι μετά μαζί με τον άλλον, ξέρεις. Είναι πάντα, όταν παίζεις και με άλλους, είναι πάντα πιο... Ναι ρε, σίγουρα. Σε σπρώχνει να μελετήσεις, να ακούσεις... Ναι ρε, καμία σχέση, ναι. Ενώ όταν είσαι μόνος σου, εντάξει, θα βγάλεις κάποια πράγματα, αλλά ξέρεις, ρε παιδί μου, ότι είναι σωστό με την έννοια θα κολλήσεις με τον άλλον, ξέρεις. Ναι. Θα έχετε μια επικοινωνία μαζί. Ναι, είναι άλλο πράγμα. Τελείως άλλο. Θυμάσαι μήπως την πρώτη φορά που έπαιξες μπροστά σε κόσμο? Πρώτη φορά τώρα ακριβώς. Όχι, αλλά θυμάμαι ότι κάναμε κάτι γιορτές, ξέρεις, 25 Μαρτίου, 28 Οκτωβρίου στο σχολείο. Και στο δημοτικό, ξέρω εγώ, από τις πρώτες φορές, ναι, θυμάμαι κάποια έτσι σκηνικά. Λίγο ίσα ίσα. Ωραία. Οι γονείς σου παίζουν μουσική τώρα καθόλου, ή παίζουν ή ασχολούνται καθόλου?
Τη μάνα μου, του πατέρα μου. Ο παππούς του μπαμπά μου ήταν βοσκός και μου έλεγε ότι του άρεσε, ρε παιδί μου, έπαιζε φλογέρα αυτό. Δεν έχω ακούσει κάτι άλλο από την οικογένειά μου να παίζουν έτσι κάποιο όργανο. Αλλά ακούνε μουσική στο σπίτι. Ναι, από παιδάκι άκουγα διάφορα, ρε παιδί μου. Ο πατέρας μου π.χ. είχε κυκλοφορήσει και ένα CD της Αρβανιτάκης που έπαιζε διάφορα και ρεμπέτικα και πιο λαϊκά και πιο έντεχνα μετά. Αυτό μου είχε μείνει πιο πολύ από παιδί. Το έβαζε να το ακούσετε. Συχνά, ναι, στο αυτοκίνητο, ξέρω εγώ, πηγαίναμε βόλτες και έβαζε ξυλούρι, έβαζε και ακούγαμε. Του Ξαρχάκου, τα ωραία κομμάτια. Μου είχε μείνει ένα κομμάτι που λέει για μια κοπέλα με ένα πειρατή. Πολύ γνωστό. Τέλος πάντων. Ένα πολύ γνωστό κομμάτι. Το μικρούτσικο μου εδώ. Ναι. Μελοποιημένο. Τέλος πάντων, ναι, διάφορα τέτοια. Μελοποιημένος καβάτης μου τώρα αυτό που μου πες. Ναι, ποιο? Το καραντί. Από εγώ έχω πάντοτε στη ζώνη μου σφιγμένο. Δεν το ξέρω. Στείλ το να το κάνουμε. Αν θες. Ναι, ναι. Το ταιριάξουμε και με μπουζούκια και με κλαρίνα. Το κάνουμε καινούριο. Το καραντί να μας πεθάνει. Πώς πάει έτσι. Ναι, άλλο είναι το καραντί και άλλο είναι το μαχαίρι το σπιτμένο. Ναι, θα στείλ τα μου, ναι. Στους γονείς σου έπαιζες μουσική καθόλου, σου λέγανε να παίξεις μπροστά τους? Συνέχεια, αφού και τώρα έχω πάρει ένα βιολί και τώρα, ξέρεις, με είχε κολλήσει ο Γιώργος Χατζηγεωργίου, ρε. Ναι. Και είχα πάει με τον έχω ακούσει στο μαγαζί και λέω να ξεκινήσω βιολί. Τέλος πάντων, άσχετο αυτό. Ήθελα να πιαστώ στο ότι ακούνε συνέχεια, ξέρεις. Ακούνε και τα φάλτσα και τα πάντα. Και τώρα ειδικά με το βιολί. Δύσκολο. Ναι, και χωρίς να μου το ζητήσουν, δηλαδή με ακούνε. Αλλά και στα οικογενειακά τραπέζια λένε δεν το φέρνεις. Αλλά στα οικογενειακά δεν πάω. Ξέρεις, δεν το νιώθω να παίξω. Αλλά συνέχεια μου λένε. Ναι, και σαν πιο μικρός εννοώ, όταν ξέρω εγώ σε ένα γυμνάσιο, λύκειο. Ναι. Σου λέγανε παίξε μας λίγο. Συνέχεια, ναι. Και τότε με τον παππού που σου λέγα στις αρχές, έπαιζα και με τον Διονύση μαζί. Είχα ξεκινήσει με τον Διονύση και τραγουδούσαμε, ξέρεις, τα παιδάκια τώρα. Κυρίως ο παππούς. Ναι, ήταν ωραία. Εντάξει, και εσείς τραγουδάρετε, αλλά προσπαθούσατε. Ναι, έτσι τους λέω λίγο πιο εσωτερική. Όταν γινόταν, ας πούμε, σε μια παρέα, σε μια κουβέντα ότι παίζεις μπουζούκι, πώς ένιωθες, ας πούμε, ένιωθες ωραία, ένιωθες περηφάνεια, ξέρω εγώ, που παίζεις αυτό το όργανο? Ναι, κοίτα. Γενικά τώρα, έτσι όπως το σκέφτομαι εγώ, όταν ο άλλος καταλαβαίνει ότι με ακούει την ώρα που παίζω, είτε είναι σε παρέα είτε ξέρεις είναι πιο λίγο επίσημο, ναι. Αισθάνομαι, ρε παιδί μου, ότι ξέρεις, όχι, σέβεται αυτό που γίνεται εκείνη τη στιγμή. Ξέρεις, και τότε θα παίξω διαφορετικά από άλλες φορές, δηλαδή όχι διαφορετικά, με την έννοια του ότι λέω αφού με ακούει ο άλλος, ο ακροατής θα με ακούσει, ας βγάλω και κάτι παραπάνω και μου βγαίνει μετά μόνο του, ξέρεις. Θα παίξει και το παραπάνω και το λίγο πιο... Σου βγαίνει το αίσθημα πιο εύκολα. Μπορώ να το εξηγήσω αλλιώς. Όταν νιώθεις εκείνη τη στιγμή ότι του χρωστάς, ας πούμε, σε εισαγωγικά. Και έχει να σε ακούσει, ξέρω εγώ, οπότε... Ναι, κάπως έτσι, ναι. Να το ανταποδώσεις. Ναι. Όχι αφού με ακούει, αφού έχει κάτσει και προσέχει και αν δω και του το αρέσει κιόλας και ότι ξέρεις, δείχνει χαρούμενος, ξέρω εγώ, και ότι το αρέσει, μετά πάνε όλα αυτόματα, ρε παιδί μου, δηλαδή, ξέρεις, αφού το αρέσει, μου αρέσει και εμένα και σου βγαίνουν πραγματάκια και είναι αυτό που λες μετά, ρε, πώς παίξαμε έτσι, ξέρω εγώ, ή πώς βγήκε τόσο ωραίο. Αυτό το πράγμα είναι. Όταν νιώθεις τον άλλον ότι του αρέσει, σου βγαίνει αυτόματα. Ελευθερώνεσαι λιγάκι. Ελευθερώνεσαι, ναι.
Δεν σκέφτεσαι ότι τι θα παίξω εδώ, τι θα κάνω. Μάλιστα. Δηλαδή επηρεάζει, υπάρχει μια επιρροή μεταξύ μουσικής και ακροατή. Ναι, σίγουρα. Υπάρχει έτσι μια αλληλεπίδραση. Και πώς πιστεύεις ότι επηρεάζει η μουσική από τον ακροατή, παράδειγμα. Όχι μόνο εσύ όταν παίζεις εσύ για αρχή, πες μας, ναι. Το κάνει, ξέρω, να κάνει να χαίρεται, Ναι. να στεναχωρείτε. Γιατί έρχεται κάποιος να σας ακούσει σε ένα μαγαζί. Ξέρεις, τώρα μου δες μια πάσα για να σου πω για τον... θυμάσαι το μαγαζί του Μαρίνου, πάνω στην Άνω Σύρο. Ναι. Αυτό κάνει πάρα πολύ καλά, μπορεί και ψυχολογία άτομα ο Κώστας ο Δουμουλιάκας. Δηλαδή πήγαινα να τον ακούσω τότε, θυμάμαι πριν πόσα χρόνια. Πρέπει να μου πάει 4-5 χρόνια από τότε. Που έχει κλείσει ο Μαρίνος. Και αυτός ο άνθρωπος, δηλαδή, εντάξει, είναι αυτό που λέμε ρεμπέτης, ρε παιδί μου. Δηλαδή, είχε επικοινωνία με τον κόσμο, με τους μουσικούς, μπορούσε και έπαιζε παίχτης, ταξίμια, τα πάντα. Μπορούσε και ψυχολογούσε τον κόσμο και κάθε φορά τον έπαιρνε μαζί του. Δηλαδή, άλλες φορές έβαζε, ξέρω εγώ, μόνο χαρούμενα τραγούδια, να σου το πω και έτσι. Δηλαδή, ματζόρε, τέτοια διάφορα. Άλλες φορές έβαζε πιο καταθλιπτικά. Αλλά πάντα δηλαδή, ήταν όλοι πάνω στο Δουμουλιάκα, ρε παιδί μου, να σου το πω. Είναι αυτό που λες, ότι τελικά πρέπει να ξέρεις, να τον ψυχολογήσεις τον άλλον για να τον τραβήξεις. Μεγάλη δουλειά αυτό. Πολύ μεγάλη δουλειά. Και δύσκολα δουλειά, Ναι. Και αυτό το έχω παρατηρήσει στο Δουμουλιάκα που σου είπα. Πολύ μεγάλος. Ο Δουμουλιάκας είχε έρθει για 2-3 χρόνια στη Σύρο. Ερχόταν κάθε καλοκαίρι, όπως θυμάμαι. Ναι, πρέπει να έρθει. Συνεχόμενα έχει έρθει κιόλας. Τώρα αυτό που είπα έτσι για καλοκαίρι, θέλω από την πλευρά σου λίγο να μας πεις αν μπορεί κάποιος να ζήσει στη Σύρο μόνο ως μουσικός, να ζήσει από τη μουσική. Για πες μας την άποψή σου. Θα πιστεύω ότι τα μαγαζιά πλέον που υπάρχουν στη Σύρο, τα οποία μπορούν να υποστηρίξουν, τώρα να σου πω για το δικό μου κομμάτι, τα ρεμπέτικα, αυτά που παίζω, νομίζω δεν υπάρχουν έτσι για να μπορέσουν οι μουσικοί που υπάρχουν τώρα αυτή τη στιγμή στο νησί να ζήσουν, ρε παιδί μου. Αξιοπρεπώς δεν μπορεί να το υποστηρίξει το νησί, δυστυχώς. Και δυστυχώς γιατί έχουν κλείσει. Για πες. Έχουν κλείσει όλα στην Άνω Σύρο, για παράδειγμα, που είναι η γενέτειρα του Μάρκο, ξέρω εγώ. Που λες Μάρκο και ακούγεται στα πέρα του κόσμου, ξέρω εγώ, το όνομά του, δεν έχουν ένα μαγαζί να παίξει ρεμπέτικα. Και όχι ρεμπέτικα, είναι και παραδοσιακά, ρε παιδί μου, του νησιού. Τραγούδια. Κρίμα. Δηλαδή, πιστεύω πρέπει... Ούτε καλοκαίρι έχει. Καλοκαίρι έχει κάτω στο λιμάνι. Έχουν μείνει 2-3 μαγαζάκια. Το Λαουτάρι, της Μαρίτσας ήταν ένα άλλο που παίζανε. Ποιο άλλο είναι. 2-3 μαγαζιά έχουν μείνει. Ο Βολικάκης, νησιώτισσα δηλαδή. Δεν ξέρω αν ξέρεις που είναι αυτό. Ναι, ξέρω που είναι. Ξέρω που είναι. Ο Βολικάκης. Καλοκαίρι βάζουν λιγάκι πιο πολύ από όσο ξέρω. Ζωντανή μουσική και το πέτρινο βάζει και πού. Και το πέτρινο βάζει, ναι. Είναι και ένα άλλο στο στενό, στα Μανάβικα μέσα. Το μικράκι, όχι το μικράκι. Που είναι το 7, το ακριβώς προηγούμενο. Είναι το 7 ο Τζόρτζης και άλλο ένα. Και αυτό βάζει μουσική τα καλοκαίρια. Ναι. Στα Μανάβικα μέσα. Και εμένα μου διαφεύγει τώρα. Μαριός της Μαρίτσας, όχι της Μαρίτσας είναι άλλο. Ναι, είναι άλλο. Εντάξει, δίπλα στο σοκάκι της ευτυχίας. Ακριβώς, ναι. Το διπλανό. Και η πλάκα είναι ότι αυτό το μαγαζί όποτε βάζει μουσική,
Έχει γεμίσει. Ναι, πιστεύω. Δηλαδή θέλω να πω ότι βάζοντας μουσική, ζωντανή μουσική, συνήθως έρχεται και περισσότερος κόσμος. Ναι, και σε αυτό το σημείο κιόλας είναι στενά, ξέρεις. Είναι πολύ στενό, οπότε εγκλωβίζεται το ήχος και είναι πιο σε σχέση με άλλα μαγαζιά, ρε παιδί μου. Οπότε εγώ πιστεύω γι' αυτό πάει και ο κόσμος πιο πολύ. Είναι πιο συγκεντρωμένος ο ήχος, οπότε συμφέρει. Αλλά είναι κάπως δύσκολο όμως να ζήσεις μόνο από αυτό εδώ, Σύρο. Για την ώρα πιστεύω ναι. Αλλά νομίζω ότι άμα γίνει μια συλλογική, ρε παιδί μου, έτσι προσπάθεια από εμάς μουσικούς, κάτι να κάνουμε μια, να το πω έτσι, αίτηση, πώς να το πω, στο Δήμο κάπως να υπάρχει, ρε παιδί μου, μια υποστήριξη κάπως. Να μπορούμε να παίζουμε είτε σε εκδηλώσεις, είτε σε μαγαζιά, οτιδήποτε είναι αυτό. Γιατί είναι κρίμα, υπάρχει πολύ μαγιά στο νησί. Και πιστεύω θα συνεχίσει να υπάρχει. Θέλει γερό στο μάχη. Τι άλλη δουλειά κάνεις για να μπορέσεις να συντηρήσεις εδώ πέρα? Εγώ που και που κάνω σεζόν. Πρόπερση είχα πάει σε ένα μαγαζί σαν σερβιτόρος. Και τώρα αυτό, άμα πιάσω κάνα μεροκάματο με τη μουσική, τελειώνω και τη σχολή τώρα σιγά σιγά που έχει εδώ στη Σύρο και λέω να φύγω και Αθήνα κάποια στιγμή. Τώρα μόλις το τελειώσω, να κάνω και το στρατό μου. Δεν τα έχω κάνει αυτά. Να πας Αθήνα με το καλό. Να πας Αθήνα για μόνιμα ή... Μόνιμα με την έννοια έτσι να πάρω και άλλες εμπειρίες, ξέρεις. Έχει και εκεί μουσίκαρους, ρε παιδί μου, να ακούσω. Και εννοείται πως θα γυρνάω εδώ στη Σύρο. Και στο μέλλον λέω να κάτσω και εδώ, να μην ξαναφύγω. Αλλά τώρα θέλω να γυρίσω. Είμαστε εδώ στο νησί, πολύ ωραία. Για πες μας τώρα μια συναυλία έτσι που σε έχει στιγματίσει, που έχεις ακούσει μια ζωντανή μουσική, ζωντανή συναυλία. Κάποιον που να λες, να τον έχεις στο μυαλό σου σαν μνήμη, σαν καλή μνήμη όμως. Θα έλεγα μια συναυλία που είχε κάνει ο Ξαρχάκος, που είχε κάνει κατά Μάρκον, κατά Χατζηδάκη, κατά Θοδωράκη. Είχε χωρίσει δηλαδή σε ενότητες διάφορα κομμάτια από το καθένα, κατά Μάρκον του Μάρκου. Είχε κάνει 3-4 ενότητες και κατέληγε στον Ξαρχάκο. Και είχε τις συνθέσεις του και των αλλωνών και τα έκανε, τα άλλαζε τα κομμάτια, ρε παιδί μου. Τα αναρχίστρωνε. Και μου έχει μείνει από αυτή την συναυλία, καλά όλη η συναυλία μου έχει μείνει. Και μου έχει μείνει του Μάρκου το κομμάτι, τα ζηλιάρικα σου μάτια. Το είχε κάνει ένα πράγμα, ρε παιδί μου, σαν πώς ακούς μια συμφωνική ορχήστρα, αλλά είχε μόνο μέσα μπουζούκια, ακορντεόν, πιάνο και μπάσο. Αυτά, τίποτα άλλο. Και άκουγες τα πάντα, ρε παιδί μου. Ναι, μου έχει μείνει αυτό το σημείο. Θα στο στείλω δηλαδή και υπάρχει και βιντεάκι που παίζει αυτό το περίεργο. Σαν όμως αυτό σαν ένα σύνολο ήταν. Ένα οργανοπαίκτη που να σου έχει μείνει, ξέρω εγώ, και να λες τι φοβερά που έπαιξε, ξέρω εγώ. Το Δουμουλιάκα θα σου πω και πάλι. Το Δουμουλιάκα, εντάξει. Ναι. Το Δουμουλιάκα με τα μέχρι τώρα που έχω δει, γιατί σου λέω πήγαινα εκεί κάθε Κυριακή και δεν υπήρχε ο άνθρωπος. Δηλαδή ήταν όλα αυτά που σου είπα και πριν. Δεν υπήρχε. Ήταν μια πηγή γνώσης, δηλαδή να πας εκεί να δεις τι κάνει, πώς συμπεριφέρεται, πώς παίζει. Σου άρεσε αυτό? Ναι, και παίρνεις πολλά πράγματα, ρε παιδί μου. Είχα κάτσει και μερικές φορές δίπλα του. Όλοι μας δηλαδή, και τα παιδιά, ο Θεόφιλος, όλοι είχαμε κάτσει δίπλα του. Και ο Αλέκος είχε πάει, το παιδί που παίζει κιθάρα τώρα και την κιθάρα και αυτό τα πάντα παίζει. Ναι, όλοι δίπλα του για να πάρεις πράγματα. Διαβίου μάθηση, ας πούμε, λένε. Ναι, αυτό ακριβώς.
χωρίς νότες, χωρίς παρτιτούρες, πάνω εκείνη την ώρα, πάνω στο μεροκαμάτο. Ναι, άλλο σχολείο. Σχολείο μεγάλο κι αυτό. Ναι. Και πρέπει να έπαιζε πολλές ώρες, έτσι, 4-5 ώρες. Ακούραστος παραπάνω, έπαιζε μερικές φορές έπαιζε και μέχρι 5 ώρα το πρωί. Που λέγανε τα παιδιά. Εγώ δεν είχα κάτσει τόσο πολύ. Ναι. Και μετά κατέληγε στον Μποέμ. Το θυμάσαι, το έχεις πετύχει. Κατέληγε στον Μποέμ. Μια φορά είχα κάτσει μέχρι το πρωί και μας πήγαινε από την πίσω μεριά που είναι η σχολή των εμποροπλιάρχων, στο νησάκι, από το νησάκι μεριά, και έβγαινε ο ήλιος και έλεγε λιώμα τελείως ήταν και λέει «Κοιτάξτε ρε παιδιά, τι ωραία χρώματα», έλεγε ο ουρανός, και μας μιλούσε εκεί, έλεγε τα δικά του. Με μιλιάκας μιλάμε. Και λες, ωραίος άνθρωπος. Θα συνεχίσουμε με το τι είναι για σένα η μουσική. Έχουμε λίγες ερωτήσεις ακόμα και σε ευχαριστήσω για σήμερα. Ωραία. Τι είναι για σένα η μουσική? Μουσική, Τι είναι μουσική? Μουσική είναι για μένα να βάλω πάνω την παρέα. Δηλαδή να έχεις κάποιον άνθρωπο. Παρέα, ευχαρίστηση, χαρά, ξέσπασμα κάποιες φορές. Αν έχεις στεναχώριες. Αν να πάει σε ένα αντικαταθλιπτικό, παίζει μουσική. Και ηρεμείς. Έχω σπάσει αρκετές φορές χορδί. Και παίζεις σε ένα νόημα, ξέρω τι λες. Ναι ρε παιδί μου, αλλά μόνος μου. Αυτά τα σημεία γίνονται, δεν μπορείς μπροστά στον κόσμο. Αυτό που λες δεν έχεις όρεξη, κάτσεις μέσα λίγο, θα παίξεις μουσική, εμένα μου φεύγει προσωπικά. Αυτό. Χαρά, ξέσπασμα, είπαμε, παρέα, και πάνω θα βάλω την παρέα, γιατί εκεί δηλαδή μεταμορφώνεται η μουσική ρε παιδί μου όταν παίζεις με τον άλλον και καταλαβαίνεις άλλα πράγματα. Μπαίνεις σε άλλα μονοπάτια και γίνεται. Είναι μετά το κάτι το μαγικό ρε παιδί μου, δεν ξέρεις τι θα γίνει. Και όσο πιο πολλά άτομα είστε και συντονίζεστε, είναι μαγεία μετά, δεν υπάρχει. Χορεύω από μέσα μου μετά, ξέρεις. Ακούω και είναι απίστευτο. Φεύγουν όλα τα προβλήματα και όλα τα βάσανα. Ακριβώς. 2 τελευταίες ερωτησούλες. Είναι από το ημερολόγιο του Προύστ, τέλος πάντων. Η πρώτη. Ποιος είναι ο μεγαλύτερος σου φόβος? Μεγαλύτερος μου φόβος, Μη μείνω μόνος. Γιατί αν μείνω μόνος, με ποιον θα μιλάω, με ποιον θα... Δηλαδή πιστεύω ο άνθρωπος... Θα είσαι στο μπουζούκι σου. Λέμε ο Αδάμ και η Εύα, δεν λέμε μόνο ο Αδάμ ή μόνο η Εύα. Λέω για παράδειγμα τώρα, εντάξει. Ναι. Θα έχω το μπουζούκι μου, σωστό και αυτό. Κοίτα, σε περίπτωση που έχω ακόμα το μπουζούκι, ίσως έμεινα μόνος μου. Γιατί θα μιλούσα στο μπουζούκι. Αλλά ναι, να μην μείνω μόνος καθόλου, είναι πολύ άσχημο. Πάντα πρέπει να έχεις κάποιον να στηρίζεσαι. Καλό είναι ωραίο. Σε ποιες περιπτώσεις λες ψέματα? Αν λες ψέματα, μπορεί να μην λες. Έχω πει και εγώ ψέματα. Σε ποιες περιπτώσεις λέω ψέματα? Ίσως όταν δεν θέλω να στεναχωρήσω κάποιον, του λέω να το πω, όχι λευκό ψέμα, δηλαδή δεν θέλω να τον στεναχωρήσω ακριβώς και δεν θέλω να αποφύγω μια κατάσταση, να μην τον φέρω σε δύσκολη θέση κάποιον άνθρωπο. Θα πω ένα ψέμα ή αυτό θα το πω και παικτικά, δηλαδή πάμε να παίξουμε όλοι μαζί και είμαστε 3 μπουζούκια, ξέρω εγώ. Εκεί θα κάνω ένα ψέμα ρε παιδί μου στο παίξιμο, δηλαδή δεν πας να δειχτείς τον άλλο, πας να παίξεις με τον άλλο, να δεθείτε μαζί. Οπότε δεν χρειάζεται να δείξεις, ξέρω εγώ, ότι κοίτα, τρίντιν, παίζω εγώ, παίξεις 20 νότες, ωραία, μπράβο, τις έπαιξες. Οπότε θα... Παίζω κι εγώ, πες. Ναι. Καλύτερα να παίξεις, ναι, να παίζουμε όλοι μαζί ρε παιδί μου, ξέρεις. Και μαζί να εξελισσόμαστε σαν άνθρωποι μετά.
και σαν μουσική. Οπότε, λευκά ψέματα λες. Λευκά ψέματα, ρε παιδί μου, και κάποια στιγμή δεν θα είναι ψέμα, γιατί μετά ο άλλος θα σε έχει φτάσει, να το πω τώρα με τη μουσική που είπαμε, είτε παίζει μπουζούκι οτιδήποτε, θα σε έχει φτάσει, θα έχει μοιραστεί τη γνώση, ξέρω εγώ. Οπότε εκεί σταματάς και παίζετε κανονικά μετά. Και λύνεστε εκεί δυο μαζί ή τρεις, όσοι είστε, 10-20. Έτσι το βλέπω. Συμφωνική ορχήστρα. Ναι, θέλω πάρα πολύ. Θα ήθελα να παίξω σε ορχήστρα συμφωνική. Δεν φοβάμαι. Μακάρι, ναι. Θα ήταν ωραία εμπειρία. Άμα το θες πολύ, πιστεύω να γίνει. Άμα... Ούτε τα 30 ακόμα δεν είναι φτάσει. Θέλω να διαβάσω και νότια, θέλω να τις μάθω. Τέλεια. Ναι. Γιώργο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και φάει λιγάκι να παχύνεις λίγο. Ό,τι μπορώ να κάνω, ρε. Σας ευχαριστώ πολύ που με κάλεσες. Καλή συνέχεια. Γεια χαρά.